βέβαια να πω ότι όλη η Κύπρος και ο κυπριακός ελληνισμός έχουν ψηφίσει και συνεχίζουν να ψηφίζουν φυσικά και να στηρίζουν την ελληνική συμμετοχή σε αυτό το διαγωνισμό και είναι πάρα πολύ σημαντική και η συμβολή τους στο ότι η ελληνική συμμετοχή σήμερα, η Έλενα Παπαρίζου, έχει μπει ανάμεσα στα καλύτερα της Eurovision. Ευχαριστούμε λοιπόν και την Κύπρο. Το 1982 ήταν μια κρίσιμη χρονιά για την Eurovision. Η Γαλλία τότε είχε αποφασίσει να τον μποϊκοτάρει, απέχοντας μάλιστα, και η Ιταλία επέμενε να μείνει εκτός για δεύτερη συνεχή χρονιά. Η διοργάνωση της Βρετανίας στο Harrogate δεν είχε αποσπάσει και τις καλύτερες των εντυπώσεων και τα τραγούδια ήταν μάλλον βαρετά. Σας θυμίζω ότι ήταν η χρονιά που βγήκε η Νικόλ και το Ein bisschen Frieden, το οποίο είναι ανάμεσα στα 14 καλύτερα της Eurovision. Κάποιοι τότε, το 1982, είχαν πει πως ίσως να ήταν και η τελευταία χρονιά του διαγωνισμού.